Λοιπόν, έχουμε haul από Τσίκα και πάμε να δούμε τι παράγγειλα. Λοιπόν, πρώτο outfit είναι αυτό εδώ. Είναι ένα γκρι κορμάκι με ξεχωριστά μανίκια. Μπαίνει και αντίχευση εδώ στα μανίκια, πολύ ωραίο και το χρώμα. Και αυτό είναι ένα σατέν καργκό με θήκες, τέλειο. Λοιπόν, επόμενο outfit, καμία σχέση με το προηγούμενο, είναι αυτό εδώ. Είναι μακριά φούστα μέχρι κάτω τον αστράγαλο. Και αυτό το τοπάκι από πάνω, έχω ερωτευτεί αυτό το outfit, πραγματικά. Και τελευταίο, πιο άνετο και αγαπημένο μου από όλα τα τρία outfit, γιατί εν τέλει είναι τρία τα outfit, όχι 4, είναι αυτό εδώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ άνετο, δηλαδή το βάζεις αυτό σε κλαμπ. Και δεν φοβάσαι, καταρχάς μη φανεί ποπός, μη φανεί στήθος, μη φανεί τίποτα. Είναι τέλειο. Και καταρχάς κολακεύει πάρα πολύ το σώμα, αγκαλιάζει πάρα πολύ ωραία. Είναι με